Εδώ θα δούμε ένα πέρασμα, ένα φιλικό πέρασμα από δύο πάλι μηχανάκια. Για κοιτάξτε το σε αργή κίνηση, έχουν ξεκινήσει, έρχονται σε αργή κίνηση πάντα, σε αργή κίνηση. Εδώ είναι το ένα περίπου μια κολόνα μπροστά. Εδώ είναι, να το, περίπου μια κολόνα. Τώρα ποιος είναι δεν ξέρουμε. Εσείς αν καταλάβετε, έχετε καταλάβει. Εμείς δεν μπορούμε να καταλάβουμε. Εδώ πάλι φαίνεται καθαρά. Είναι μία και κολόνα. Λοιπόν, για να το δούμε και λίγο με ήχο. Για να το δούμε και λίγο με ήχο. Έτσι, εδώ.